Καλώς ορίσατε στο έργο Life by Masse. Το Life by Masse είναι ένα έργο συγχρηματοδοτούμενο από το χρηματοδοτικό εργαλείο LIFE της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον και την κλιματική αλλαγή. Το έργο αποτελείται από 6 εταίρους. Το ΑΚΕΤΑ είναι συνδεσί στο έργο. Μαζί με το ΑΚΕΤΑ είναι το Πανεπιστήμιο της Μαδρίτης, το Ερευνητικό Κέντρο της Ισπανίας Κάρπι, η εταιρεία Πορτέρα, ο Ορεινικός Συνεταιρισμός Κόμερα, καθώς επίσης και η εταιρεία Ελληνικά Πετρέλαια από την Ελλάδα. Σκοπός του έργου είναι η παραγωγή βιοκαυσίμου από βιομάζα που καλλιεργείται σε υδάτινα σώματα με τη χρήση καινοτόμων κουτών φίλτρων χωρίς τη δέσμευση αγροτικών εκτάσεων. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στην παραγωγή της τροφής. Το έργο Life by Masse χρηματοποιήθηκε στην Ελλάδα και την Ισπανία. Στην Ελλάδα, τις δράσεις για την εγκατάσταση των ηλεκτρών φίλτρων ανέλαβε το ΑΚΕΤΑ, ενώ στην Ισπανία τις δράσεις εγκατάστασης αυτής πραγματοποίησε το Πανεπιστήμιο της Μαδρίτης, η Κόμερα και η Βολτέρα. Στο ΑΚΕΤΑ πραγματοποιήσαμε τις περισσότερες δράσεις στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Συγκεκριμένα, πράσινα πλωτά φίλτρα εγκαταστάθηκαν σε αρδευτικά κανάλια και σε δεξαμενές επεξεργασίας αστικών λιμάτων στα χωριά Βεγόρα και Φαράγγι, ενώ παράλληλες δράσεις επαναληψιμότητας πραγματοποιήθηκαν σε μονάδες βιοαερίου, ζυθοποιίες, εργοστάσια τυποποίησης ελιάς και μονάδες επεξεργασίας αστικών λιμάτων σε πολλές περιοχές της Ελλάδος. Με την εγκατάσταση των πράσινων πλωτών φίλτρων στην περιοχή και την ανάπτυξη των φυτών μέσα στις δεξαμενές, καταφέραμε να έχουμε μία ενίσχυση της τοπικής βιοποικιλότητας, καθώς παρατηρήσαμε τόσο εμείς όσο και οι κάτοικοι της περιοχής πως πολλά νέα είδη όπως πτηνά, έντομα, αμφίβια και ερπετά, για παράδειγμα 2 λιμνόφυτα που καταγράψαμε, ήρθαν στην περιοχή ενώ δεν προϋπήρχαν. Και αυτό είναι ένα ακόμη σημαντικό δείγμα του πόσο βοήθησε το έργο στην ενίσχυση της τοπικής βιοποικιλότητας. Η προεπεξεργασία της συγκομιζόμενης βιομάζας στο εργαστήριο ξεκινάει με το διαχωρισμό της υπέργειας και της υπόγειας βιομάζας. Η υπόγεια βιομάζα, που αποτελείται από ρίζες και ριζώματα, καθαρίζεται για την απομάκρυνση της λιματολάσπης και τεμαχίζεται με σκοπό την αεροξήρανση σε φούρνο εξαναγκασμένης κυκλοφορίας αέρα στους 105 βαθμούς Κελσίου για περίπου 24 ώρες και τέλος η αεροξηραμένη βιομάζα αλέθεται και περνάει από κόσκινο 0,25 χιλιοστών και στέλνεται για παραγωγή βιοεθανόλης. Στα πλαίσια του Ευρωπαϊκού Ερευνητικού Προγράμματος Life by Masse Plus, στα σημεία των βιομηχανικών εγκαταστάσεων της Θεσσαλονίκης, εφαρμόστηκαν για πρώτη φορά οι αναλυτικές μέθοδοι που αφορούν στον ποιοτικό έλεγχο της βιοεθανόλης, η οποία προορίζεται να αναμειχθεί με τη βενζίνη. Αφού στήθηκε ο ποιοτικός έλεγχος της βιοεθανόλης, πραγματοποιήθηκε χαρακτηρισμός δειγμάτων βιοεθανόλης που παρήχθησαν από τον εργαστηριακό και τον ποιοτικό βιοαντιδραστήρα που λειτουργούν στο Cardiff. Τα αποτελέσματα των αναλύσεων έδειξαν ότι τα δείγματα και τα δύο ήταν υψηλής καθαρότητας και πλήρως συμμορφούμενα με το ευρωπαϊκό πρότυπο 15376 που αφορά στην ανάπτυξη της βιοεθανόλης με τη βενζίνη ως συστατικό της. Στο χημείο διελιστηρίου υπάρχει μια πολύ σημαντική υποδομή για την ανάλυση των βενζινών που παράγονται από τα ελληνικά πετρέλαια. Η υποδομή αυτή χρησιμοποιήθηκε για την ανάλυση μειγμάτων βενζίνης και βιοεθανόλης με συγκεντρώσεις βιοεθανόλης 2 και 10%. Τα αποτελέσματα των αναλύσεων έδειξαν ότι τα μείγματα ήταν πλήρως συμμορφούμενα με το ευρωπαϊκό πρότυπο EN 228 που αφορά στη βενζίνη ως κάψιμο. Δηλαδή, τα μείγματα της βενζίνης με τη βιοεθανόλη έως και τη μέγιστη επιτρεπτή περιεκτικότητά της είναι απολύτως κατάλληλα για να χρησιμοποιηθούν σε οχήματα με βενζινοκινητήρες. Στο πλαίσιο της αξιολόγησης της δυνατότητας χρήσης της υπέργειας βιομάζας για την παραγωγή των υλών υψηλής προστιθέμενης αξίας, στο εργαστήριο του ΑΚΕΤΑ του Λιμάιτα πραγματοποιήθηκαν δοκιμές είτε με τη χρήση της υπέργειας βιομάζας ως έχει, είτε σε ανάμειξη με άλλα αγροτικά υπολείμματα όπως ελαιοπυρήνα, υπολείμματα καλλιέργειας σόρου και κλαδέματα απελιών για την παραγωγή πελετών. Για την παραγωγή πελετών χρησιμοποιήθηκε συγκεκριμένος πελετοποιητής και στη συνέχεια έγιναν εργαστηριακές δοκιμές για την αξιολόγηση φυσικών χαρακτηριστικών των παραγόμενων πελετών όπως μηχανική ατοχή, μέγεθος και διάμετρο σωματιδίου και πυκνότητα λεπτών σωματιδίων. Μια άλλη προοπτική αξιοποίηση των σαχάρων, τα οποία έχουν προκύψει από την υδρόλυση της λιγνοκταρινικής βιομάζας, πέρα από τη βιοεθανόλη, είναι η χρήση τους για την παραγωγή κάποιων βιοπολιμερών, τα οποία έχουν υψηλότερη προστιθέμενη αξία από τη βιοεθανόλη.
Τα συγκεκριμένα βιοπολιμερή με τα οποία ασχοληθήκαμε στο έργο είναι κάποιοι πολυίδροξοι εστέρες. Τα βιοπολιμερή αυτά έχουν μια ευρεία γκάμα εφαρμογών, από καθημερινές εφαρμογές, από προϊόντα συσκευασίας, μέχρι και βιοιατρικές εφαρμογές ή πιο εξωτικές εφαρμογές. Και στο πλαίσιο του έργου μελετήσαμε τη δυνατότητα να τα παράξουμε αποτελεσματικά και με μεγάλες αποδόσεις, αλλά και να βελτιώσουμε τις μηχανικές ιδιότητες των υλικών αυτών, προκειμένου να χρησιμοποιηθούν σε συγκεκριμένες εφαρμογές. Στο πλαίσιο αυτό, αξιοποιήσαμε ένα ακόμα κλάσμα της λιγνηταρνικής βιομάζας, και συγκεκριμένα τη λιγνίνη, και την προσθέσαμε σε μορφή νανοσωματιδίων λιγνίνης στα βιοπολιμερή που παρήγαμε. Εδώ βλέπετε ένα δείγμα, ένα φιλμ αυτού του βιοπολιμερού, στο οποίο έχουν προσθεθεί νανοσωματίδια λιγνίνης, και εδώ είναι κάποια films του ίδιου βιοπολιμερούς που παρήχθηκαν από τους μικροοργανισμούς και τα βακτήρια χωρίς τα νανοσωματίδια λιγνίνης. Αυτά τα films μελετήθηκαν ως προς τις μηχανικές τους ιδιότητες, αντανακλώντας στη συνέχεια διάφορες εφαρμογές. Το έργο Life by Marcel μόλις εκπληρώθηκε. Ωστόσο, ως ομάδα, συνεχίζουμε τις δράσεις της πανεπιστημιότητας με ενδιαφερόμενες φορείς, προκειμένου να συνεχίσουμε την φροντίδα. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το έργο Life by Marcel, μπορείτε να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα του, καθώς και τα social media του έργου.